Λοιπόν, αυτή είναι η μηχανή. Φορτίζεται. Άμα φορτιστεί, μπορείς να το βγάλεις στο σύρμα και να το χρησιμοποιείς όπου είσαι, χωρίς να χρειάζεται να είναι μες στο ρεύμα. Πώς συναρμολογείται τούτον τώρα? Κάπου να βάλω την κάμερα. Λοιπόν, τούτο είναι το πραγματάκι που μπαίνει μέσα στο στήθος σου. Έχω και κάποια άλλα έξτρα τούτο που είναι πιο μαλακό, αλλά εμένα μου ταιριάζει γιατί ήταν πιο μικρό. Κοίταξε τι σου ταιριάζει εσένα. Τούτο βγαίνει. Τούτο βγαίνουν έτσι ένα κλικ. Τούτο, τούτο είναι βασικά. Τούτο πρέπει να προσέχεις πάντα να είναι πολλά καλά μέσα τούτα πραγματάκια, γιατί αν δεν είναι πολλά καλά, δεν κάνει vacuum, δεν θα δουλεύει. Οπότε αν κάποια φορά βλέπεις ότι δεν τραβά, έλεξε το πραγματάκι. Και μετά βάλεις το μέσα, κλείς το. Εντάξει, μόνο που το κλείς πολλές φορές γίνεται από μόνο του καλό. Λοιπόν, μετά μπαίνει το πραγματάκι της βόμβας πάνω. Βιδώνεις πάνω την σκάλα. Έτσι. Βάλουμε το χωνάκι μας και είσαι έτοιμη. Λοιπόν, ανάβουμε τη μηχανή. Ξεκινά τούτος είναι ο κύκλος στην αρχή που ονομάζεται το μασάζ, οπότε θα το κάνουμε το μόνο στην αρχή. Κάνεις το εσύ, βάλεις πιο δυνατό αξιόλο. Εγώ ως extra experience θα βάλω το αμέσως δυνατά δικαιώνω. Εντάξει, μπορεί να σε πονεί όμως, οπότε πρόσεξε το. Μετά πάρεις το τούτο και ξεκινάει η καλή ροή, ας πούμε, με δύναμη. Δηλαδή, άμα βλέπεις ότι χρειάζεσαι ακόμα λίγο μασάζ, πας πίσω. Υπάρχει κάποιος τρόπος να το βάλεις σε memory το πράγμα, που εγώ καμιά φορά αν ασχοληθήκα